Μεγάλη εμφάνιση σήμερα για την Ολυμπιάδα. Δύσκολη νίκη, δύσκολο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά η ομάδα σου κατάφερε να πάρει τους 3 βαθμούς, τρίτο συνεχόμενο τρίποντο, είναι πρώτη. Το σχόλιο για το παιχνίδι και από εδώ και πέρα η συνέχεια, με δεδομένο ότι οι 3 πρώτες αγωνιστικές παίρνουν την Ολυμπιάδα στην κορυφή. Το παιχνίδι ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Κάναμε ένα πολύ καλό ξεκίνημα και προηγηθήκαμε 3-0. Αν και ισοφαριστήκαμε γρήγορα στα πρώτα λεπτά του δεύτερου χρόνου. Καταφέραμε όμως και κρατήσαμε τους 3 βαθμούς. Η συνέχεια από εδώ και πέρα, εντάξει, σίγουρα είναι μια πολύ καλή αρχή αυτή και την Ολυμπιάδα δεν έχει ξανακάνει τέτοια αρχή στην ιστορία της. Οπότε με βάση το υλικό που έχουμε φέτος, στοχεύουμε κάπου ψηλά. Το γεγονός ότι είχε απουσίες πολλές σήμερα η ομάδα, πέρα από τους τραυματίες Σεβαστιανό, τον Μιχάλη τον Οικονόμου, έλειψε ο Ρότζερ, ο Μανώλης ο Φωτάκης είχε καιρό να παίξει, έλειψε και ο Σοκράτης, η ομάδα τα απεξήλθε. Επιβεβαιώνεται αυτό που λέμε εδώ και καιρό, ότι η ομάδα έχει βάθος, έχει δουλέψει, έχει ποιότητα τέλος πάντων που την βγάζει, της δίνει αποτελέσματα. Βεβαίως έχει φανεί αυτό και στα 2 προηγούμενα παιχνίδια που ήταν 2 καθαρά επαγγελματικές νίκες, γιατί στην κακή μας βραδιά καταφέραμε και πήραμε αποτέλεσμα. Σήμερα τολμώ να πω ότι συνδυάσαμε και το καλό παιχνίδι και το αποτέλεσμα και πιστεύω ότι η ομάδα από εδώ και πέρα έχει να δείξει πάρα πολλά και να βγάλει ακόμα περισσότερα πράγματα στην αγωνιστική πόλη. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή στο πρώτο πολύ μεγάλο παιχνίδι στην Ολυμπιάδα, το πρώτο πολύ δύσκολο παιχνίδι. Η Ολυμπιάδα παρά τις απουσίες κατάφερε να το εξέλθει, πήρε την νίκη έστω και δύσκολα. Το σχόλιο σου για το παιχνίδι και για τη συνέχεια από εδώ και πέρα, με δεδομένο ότι η Ολυμπιάδα στις 3 πρώτες αγωνιστικές έχει το απόλυτο βαθμό, έχει κάνει ένα ιδανικό ξεκίνημα και υπάρχει συνέχεια από εδώ και πέρα. Σίγουρα το παιχνίδι ήταν πολύ δύσκολο, γιατί πάλι ήταν αρκετά δυνατή, γι' αυτό είναι και σε αυτές που είναι. Κάναμε πιστεύω ένα πολύ καλό παιχνίδι εμείς και πήραμε το τρίποντο. Παίξαμε ωραίο ποδόσφαιρο στο πρώτο ημίχρονο με τα 3 γκολ και σίγουρα και στο δεύτερο που κρατήσαμε όσο μπορούσαμε τη διαφορά μας. Το καλό είναι ότι έχουμε κάνει ένα πολύ καλό ξεκίνημα με 3-3 και αυτό πρέπει να συνεχιστεί. Θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε να είμαστε σοβαροί και εν ώψη του παιχνιδιού με τον Πανηγυρατικό να είμαστε όσο πιο σοβαροί γίνεται ώστε να πάρουμε και αυτό το τρόπαιο. Από εκεί και πέρα ελπίζω ότι θα πάμε πολύ καλά στο πρωτάθλημα, δηλαδή πιστεύω θα το κατακτήσουμε. Απλώς πρέπει να είμαστε πολύ σοβαροί, πολύ πειθαρχημένοι και να κάνουμε παρόμοιες εμφανίσεις και ίσως καλύτερες από τις σημερινές. Μιλάμε δηλαδή πλέον ανοιχτά για πρωτάθλημα. Η ομάδα σήμερα είχε και αρκετές απουσίες, αρκετές απώλειες. Παρ' όλα αυτά ανταπεξήλθε. Έκανε καλό δεύτερο ημίχρονο, πολύ καλό και στο πρώτο ημίχρονο παρά τον blackout με το 3-0. Αλλά η συνέχεια αναμένεται ανάλογη. Εννοείται, σίγουρα με όλα τα παιδιά έχουμε δέσει πάρα πολύ. Υπάρχει πολύ καλό υλικό στην ομάδα και ακόμα και αν έχουμε κάποιες ελλείψεις μπορούμε να πληρώσουμε όλες τις θέσεις και να παίξουμε πολύ καλό ποδόσφαιρο για να παίρνουμε όλα τα αποτελέσματα. Η εμφάνιση σου σήμερα ήταν εξαιρετική. Είχες κάνει κάποια καλά διαστήματα στα προηγούμενα παιχνίδια, αλλά σήμερα σε όλο το παιχνίδι ήσουν πραγματικά εξαιρετικός. Ένα ζήτημα που έχει τεθεί και από τη φωνή και από τους συμπαίκτες είναι ότι κάποιες φορές δεν υπάρχει διάρκεια στην απόδοσή σου. Από εδώ και πέρα, με αφετηρία τη σημερινή εμφάνιση, μπορούμε να περιμένουμε ένα σιραδίνιο. Θέλω να πιστεύω ότι θα είμαι όσο πιο καλά γίνεται με τον εαυτό μου, με τη ζωή μου, ώστε να μπορώ να δίνω το 100%. Και μπορούμε να είχαν ενισχυθεί, θα προσπαθήσω πολύ σκληρά για να έχω ανάλογες εμφανίσεις με τη σημερινή. Ευχαριστούμε, Τζόνι. Να δίνω τον καλύτερο μου εαυτό. Μας σήμερα παίξαμε με τον Αλκοολικό Αστέρα που ήταν μαζί μας στη βαθμολογία και τον αφήσαμε 3 βαθμούς πίσω. Τι κρατάς και τι αφήνεις από αυτό το παιχνίδι? Κρατάω το πάθος που δείξαμε όλη η ομάδα, το γεγονός ότι και οι αντίπαλοι παραδέχτηκαν ότι παίζουμε το πιο στρωτό ποδόσφαιρο σε όλο το πρωτάθλημα και κρατάω σίγουρα τους 3 βαθμούς που μας δίνουν μια προοπτική για να διεκδικήσουμε και τον τίτλο, έστω και αν είναι πολύ νωρίς να μιλάμε από τώρα για τίτλο. Αυτό που ήθελα να πω είναι ότι για πρώτη φορά μετά από καιρό δεν φάνηκαν οι απουσίες κάποιων μονάδων που έλειπαν σήμερα, όπως ήταν ο Σοκράτης, όπως ήταν ο Ρότζερ, όπως ήταν ο Σεβαστιανός. Αυτό που κρατάμε από αυτό το παιχνίδι είναι οι 3 βαθμοί, είναι ότι μιλάμε ότι είμαστε πλέον μια οργανωμένη ομάδα
Και σε κάθε περίπτωση όταν μας ισοφάρισαν με τυχερά γκολ στην πραγματικότητα, σε αντίθεση με τα δικά μας γκολ που ήταν γκολ ποδοσφαιρικά, καθαρά ποδοσφαιρικά, τα γκολ που δεχτήκαμε ήταν σε μεγάλο βαθμό τυχερά γκολ από τους αντιπάλους, χωρίς να μειώνει την αξία τους. Εντάξει, τα παιδιά προσπάθησαν, είναι αυτή τη στιγμή μέχρι στιγμής η καλύτερη αντίπαλη που έχουμε αντιμετωπίσει, αλλά σε κάθε περίπτωση όμως, ενώ βρεθήκαμε στο 3-3, σε σχέση με πέρυσι, σε αντίστοιχους αγώνες με πέρυσι που κομπλάραμε όταν μας ισοφάριζαν ή όταν κάποιος προηγεί ή κάτι τέτοιο, φέτος δείξαμε χαρακτήρα, κρατήσαμε, αμυνθήκαμε σωστά, επιβάλαμε το ρυθμό μας και τελικά καταφέραμε να περάσουμε μπροστά και να πετύχουμε τους 3 βαθμούς. Στην πραγματικότητα θα έπρεπε το σκορ να είναι παραπάνω από ό,τι ήταν, αλλά έστω και με 4-3 θεωρώ ότι η δουλειά έγινε και κοιτάμε μπροστά το επόμενο παιχνίδι. Θέλω να πιστεύω ότι και στον αγώνα με τον Πανεγυρατικό που είναι στα σκαριά να γίνει, θα δείξουμε την ίδια σοβαρότητα, σεβόμαστε όλους τους αντιπάλους, δεν φοβόμαστε κανένα και θα μιλήσουμε μέσα στο γήπεδο. Ευχαριστούμε πολύ, Μανώλη.